έχει μια αντικειμενική φύση και μια υποκειμενική. Η αντικειμενική είναι οι μέρες, οι νύχτες, το πέρασμα του ήλιου και της σελήνης από τον ουρανό, το πώς εκφράζεται ο υλικός κόσμος γύρω μας γενικότερα. Η υποκειμενική είναι το πώς το βιώνει ο καθένας. Ο αντικειμενικός κόσμος, όπως είπα, εκφράζεται ως επίγνωση των αστρικών ρυθμών και ουσιαστικά είναι και βασικός παράγοντας που γεννάει σκέψη. Δηλαδή, παρατηρώντας το άστρο της μέρας, τον ήλιο να περνάει, άλλες φορές να διαρκεί η μέρα πολύ, άλλες λίγο, με το φεγγάρι το ίδιο να μικραίνει, να μεγαλώνει, αρχίζεις και παρατηρείς ρυθμούς. Αυτό σε κάνει να σκέφτεσαι γύρω από αυτούς τους ρυθμούς, να τους προβλέπεις, τέλος πάντων κινεί τη σκέψη, η παρατήρηση του κόσμου γύρω. Έτσι λοιπόν ο αντικειμενικός χρόνος κινεί τη σκέψη μας. Αλλά επίσης είναι και πλαίσιο. Δηλαδή οι μέρες μας που περνάνε είναι για όλους μας οι μέρες που περνάνε. Δεν έχει να κάνει με το βίωμα, έχει να κάνει με συγκεκριμένη χρονική διάρκεια. Απ' την άλλη, ο υποκειμενικός χρόνος είναι αφενός ο τρόπος που τον βιώνει, να περνάει γρήγορα, αργά ή όχι. Είναι επίσης ο τρόπος που θυμόμαστε τα πράγματα. Έχουμε μια σειρά στο μυαλό μας, δηλαδή το πριν, το μετά, τα γεγονότα που έχουν συμβεί, κάπως τα ξενομούμε. Που όμως αφορά καθαρά εμάς, τη μνήμη μας και όχι το έξω από εμάς. Επίσης, ο υποκειμενικός χρόνος είναι αυτός, το ότι δηλαδή αισθανόμαστε τον χρόνο, ουσιαστικά προκύπτει το ότι γνωρίζουμε ότι είμαστε θνητοί. Και αυτό είναι και μια βασική μας διαφορά από τα ζώα. Επίσης, μπορεί να ειδωθεί ως τη μοναδική μας περιουσία με την έννοια του ότι είμαστε ερημμένοι στον χρόνο. Στον κόσμο. Και στον χρόνο, οπότε. Και αυτό είναι το μόνο που έχουμε. Οπότε, ξοδεύοντας τον με οποιοδήποτε τρόπο, ουσιαστικά μέσα από αυτό γινόμαστε κι εμείς. Από τον τρόπο που ξοδεύουμε. Μάλιστα, στα αγγλικά, η λέξη ιδιότητα με την περιουσία είναι κοινή, είναι property. Για να προχωρήσουμε λίγο στην προηγούμενη σκέψη, λοιπόν, η επένδυση του χρόνου μας είναι διαμορφωτής του εαυτού μας. Δεν ξέρω αν γίνεται κατανοητό αυτό, αλλά όταν, ας πούμε, μας ρωτήσει κάποιος για μας, δεν του λέμε συνήθως έχουμε ένα σπίτι, ένα αυτοκίνητο ή τέλος πάντων για κάποια υλικά αγαθά, αλλά για κάτι που είμαστε, που έχουμε γίνει μέσα στον χρόνο. Ακόμα και όταν αναφέρουμε ότι έχουμε οικογένεια, στην ουσία αναφέρουμε ότι έχουμε σπαταλήσει χρόνο για να δημιουργήσουμε αυτές τις σχέσεις και δεν είναι κάτι εύκολο με την έννοια του χτίσματος. Ή θα πούμε, έχω σπουδάσει αυτό, έχω σπαταλήσει τον χρόνο μου για αυτό. Τέλος πάντων, είναι βασική έννοια διαμόρφωση του εαυτού και ως εκ τούτου, μετά από τόσες ιδιότητες του χρόνου που μιλήσαμε για το αντικειμενικό, για το υποκειμενικό, θα έπρεπε αυτή η διάσταση να έχει και ένα αντίστοιχο εργαλείο καλό, άξιο της, ας το πούμε έτσι, για να μπορούμε να τα παρακολουθούμε. Για τον αντικειμενικό χρόνο, για αυτή τη δουλειά έχουμε τα ρολόγια και τα ημερολόγια. Για αυτή τη δουλειά έχουμε σε αυτή, για να μπορούμε να καταγράφουμε
το χρόνο μας, είτε σε επίπεδο υποπολανάσιο της μέρας, είτε σε μεγαλύτερο. Αλλά για τον άλλο χρόνο που μιλήσαμε, τι θα λειτουργήσει, υπάρχει κάτι? Πάνω σε αυτό λοιπόν, θα αρχίσουμε ένα μικρό ταξίδι και ελπίζω να απαντηθεί από όλους μας μαζί. Και το ταξίδι ξεκινάει με μια μικρή ιστορία των ημερολογίων, μάλλον όχι ιστορία, αναφορά περισσότερο. Το ημερολόγιο δημιουργήθηκε για να μπορεί ο άνθρωπος να συντονίζει τις ενασχολήσεις του με τη φύση. Ήταν αρχικά μια καταγραφή των επαναλαμβανόμενων κύκλων. Οι ρυθμοί των εποχών, των κύκλων της σελήνης, οι εναλλαγές των ασχολιών αποτυπώθηκαν σε ένα χρονικό χάρτη, που όπως ήταν φυσικό, ρυθμίστηκε σύμφωνα με τους κύκλους του ήλιου και της σελήνης. Ήταν λοιπόν κυκλικά και σεληνοηλιακά. Σεληνοηλιακά, στην τετρική πλειοψηφία αυτό, και κυκλικά με μια έννοια περισσότερο φιλοσοφική, με την έννοια της κυκλικής φύσης του χρόνου και όχι της γραμμικής, ότι δηλαδή τα πράγματα έχουν έναν ρυθμό και δεν πηγαίνουν από μια αρχή σε ένα τέλος. Αλλά αυτό είναι μάλλον μεγάλο θέμα και όχι την παρουσίαση σας. Για τον λόγο του ανοιχτές δείχνω μερικά ημερολόγια αρχαία. Αυτό είναι από τη Μεσοποταμία. Αυτό είναι Αιγυπτιακό, αρχαίο Ελληνικό. Νομίζω Περού, κάτι τέτοιο, δεν είμαι σίγουρος. Μεξικάνικο. Αυτά ήταν τα αρχαία ημερολόγια και μάλιστα πολλά από τα τωρινά επίσης. Δηλαδή οι Εβραίοι χρησιμοποιούν σεληνοηλιακό, οι Μουσουλμάνοι σεληνιακό, οι Κινέζοι επίσης σεληνιακό. Και τέλος πάντων δεν είναι μη ενεργά τα σεληνοηλιακά και τα σεληνιακά ημερολόγια. Απλά εμείς εδώ έχουμε την ατυχία, μάλλον θα έλεγα, να ακολουθούμε ηλιακό ημερολόγιο, αυτό που είχε φτιάξει, που είχε παραγγείλει, μάλλον ο Κέσσερας π.Χ. Αυτό το ημερολόγιο λοιπόν πέταξε έξω τη σελήνη και κράτησε μόνο το κύκλο του ήλιου. Στην ουσία δεν έχει πολλές αναφορές στη φύση, εκτός από τον κύκλο του ήλιου, που τον όντως κοιτάξει παρακολουθεί σωστά όσον αφορά τη διάρκεια του, αλλά μέχρι εκεί. Κατά τα άλλα το έφτιαξε ένας αυτοκράτορας. Αυτό μπορεί να πει και κάποια πράγματα όσον αφορά την πολιτική του σκέψη, ας πούμε, για τα πράγματα. Και αργότερα ήταν εν πολλοίς, τέλος πάντων, ναρκοθετημένο, όπως να το πω τώρα, από τη θρησκεία που επιφυλήθηκε μέσα σε αυτόν τον πολιτισμό. Αυτό λοιπόν είναι το ρωμαϊκό ή γρηγοριανό, όπως το λένε, ημερολόγιο. Εμένα μου θυμίζει σαν σύνταξη λεγεωνών, τέλος πάντων, κάτι τέτοιο. Αυτό που μας δείχνει είναι λίγο πολύ πέρα από τη σειρά των αριθμών, μας δείχνει τις αργίες, ας πούμε, τα Σαββατοκύριακα και τις άλλες χρωματιστές ημέρες. Δηλαδή αναφέρεται σε έναν άνθρωπο της παραγωγής και μάλιστα οι αργίες αυτές είναι συμπτωματικά εμείς στο δικό μας εδώ στην Ελλάδα. Τέλος πάντων αναφέρονται στο εορτολόγιο της Ορθοδόξου Εκκλησίας, δηλαδή αν εξαιρέσει την πρώτη του χρόνου, μετά 6 είναι τα Θεοφάνεια, μετά πάμε 25 Μαρτίου Ευαγγελισμός, μετά πάμε Πάσχα, 15 Αύγουστο κτλ. Αυτά είναι λίγο πολύ το πλαίσιο, δηλαδή στο οποίο κινούμαστε. Είναι 12 μήνες, ο οποίος έχει άλλος 30, άλλος 31, ένας έχει 28, καμιά φορά 29. Λίγο αυταρμάσει η διάρκεια των μηνών, η σειρά τους κτλ. Έχουν ονόματα αυτοκρατόρων Ιούλιος, Αύγουστος,
έχει θρησκεία επάνω και τέλος πάντων και στην Λέβος άλλη Γιώνα, όπως είπα και πριν. Εδώ είναι ένας μήνας μόνος του, αυτός που τρέχουμε τώρα. Και το ότι αυτό το ημερολόγιο είναι, ας πούμε, προβληματικό, δεν το λέω εγώ, το φαίνεται και από τις κινήσεις που κάνουν οι δύο μεγάλες επαναστάσεις. Δηλαδή και η γαλλική και η ρωσική προσπάθησαν να απαλλαχθούν από αυτό. Αλλά μέχρι ένα σημείο τα κατάφεραν και μάλιστα πολύ λίγο. Οι Γάλλοι κάνανε μια καλή προσπάθεια, πολύ φιλότιμη, δηλαδή άρχισαν να αποφασιστούν τα πράγματα με τη φύση. Βάλαμε μια πρωτοχρονιά που δεν ήταν στο Όπναν, ήταν στην απορρινή ησημερία. Βέβαια από πάνω ότι καπαχώσαν αυτοί, βγάλανε το σκεφτό και βάλανε ότι είναι της ανακήρυξη της δημοκρατίας εκείνη την ημέρα, αλλά τέλος πάντων ήταν τουλάχιστον στην ησημερία. Τους μήνες τους κάναμε όλους τους 30'ες και τις 5 μέρες που περισσεύαμε μέχρι το 365 τις βάλαμε πριν την πρωτοχρονιά. Τέλος πάντων νοικοκυρεμένα πράγματα και μάλιστα δώσανε και ονόματα που ήταν πολύ φυσικά, δηλαδή το τι συνέβαινε στην εποχή του κάθε μήνα. Γενικά ήταν μια καλή, θα έλεγα, προσπάθεια, αλλά λίγο κουτσί με την έννοια ότι άφηνε έξω πάλι τη σελήνη ούτως ή άλλως. Δηλαδή εκεί δεν έφτασαμε μέχρι εκεί. Τέλος πάντων δεν ξέρω ποιοι λόγοι, αλλά ο Ναπολέοντας μετά από 8 χρονάκια τα βρήκε με την Παπική Εκκλησία. Ξαναγύρισαν τα Χριστούγεννα και το Πάσχα που είχαν αφαιρεθεί εντωμεταξύ. Και μετά από 4-5 χρονιά, εντωμεταξύ είχαν κάνει το μήνα, το 30ήμερο, τον είχαν χωρέσει σε 10ήμερα. Οπότε αυτό ήταν ψιλοφάουλ, γιατί από εκεί που ο άλλος καθόταν μια φορά τη εβδομάδα την Κυριακή, μετά καθόταν μια φορά στις 10 μέρες. Τώρα αυτό για επαναστατικό ημερολόγιο ήταν λίγο περίεργο, αλλά τέλος πάντων δεν ξέρω πόσο ρόλο έπαιξε που καταργήθηκε τελικά. Εν αλήγη στο 1805 ξαναγυρίσαμε και εβδομάδες και μέχρι εκεί. Οι Ρώσοι, εντάξει, αυθαρμάς τελείως. Δηλαδή κάνανε 30ήμερες μήνες, τους χωρίσανε σε 5ήμερα, 6, για να κολακέψουν τις εργάτες, δεν ξέρω γιατί τέλος πάντων. Μετά το κάνανε, μοιράσανε λιγάκι, το κάνανε 6ήμερα, 5-6ήμερα. Αλλά δεν είχαν μια σειρά όπως το κάνουν οι μήνες. Κρατήσανε καταρχήν τα ονόματα τα ρωμαϊκά, τέλος πάντων και όλα αυτά. Δηλαδή όλο το πλαίσιο σχεδόν ανέγγιχτο. Κόψανε Χριστούγεννα Πάσχα και βάλανε, ας πούμε, εκεί μετά την 30η Ιανουαρίου την μέρα του Λένιν. Μετά την 30η Απριλίου βάλανε 2 ημέρες στην Εργατική Πρωτομαγιά. Και μετά την 7η Νοεμβρίου 2 μέρες της Επανάστασης. Εντάξει, αλλά ένα ανακάτευα της τράπουλας. Κάναμε ουσιαστικά δεν άντεξε και αυτό. Αποτυχία λοιπόν. Αποτυχία. Και χρειαζόμαστε μια καινούργια ματιά μάλλον. Δηλαδή είτε τα κάνεις 5ήμερα, είτε 10ήμερα, είτε 6ήμερα, είτε οτιδήποτε, το θέμα δεν μπορεί να πεις πέρα από αυτό το πλαίσιο σκέψης. Δηλαδή πώς μετράς το χρόνο σου τελικά. Μπορείς να απαλλαγείς από αυτά τα σημάδια που βάζει κάθε θρησκεία επάνω, γιατί δεν είναι μόνο χριστιανική φυσικά έτσι, δηλαδή όλες οι θρησκείες το κάνουν αυτό πάνω στο ημερολόγιο. Πάνε και κάθονται πάνω στα καλύτερα σημεία, όπως είναι και τα μοναστήρια. Όπως είναι μοναστήρια, λες εκεί θα πάω να δω την καλύτερη ιδέα. Τέλος πάντων, το κατάλαβες. Κάνανε και να είναι πιο κοντά στο Θεό. Εγώ θέλω να σας δείξω μια ματιά που έχω από την αρχή της έκδοσης των ημερολογίων. Τα περισσότερα από αυτά, όχι όλα, κάποια διαμορφώθηκαν στην πορεία. Πάμε λοιπόν να δούμε τα πράγματα που όλοι λίγο πολύ ξέρουμε, αλλά τα μάζεψα για να τα δούμε μαζί. Το κύκλο της Ελλήνης. Εδώ αρχίζουν τα ψέματα. Είναι το πρώτο ψέμα που σας λέω σήμερα, που γράφει μάλλον, ότι αφορά κύκλο. Δέστε τι αφορά.
γης σελήνης και γης ήλιου είναι συμβατικές τελείως. Αλλά αρχίζετε να καταλαβαίνετε ότι αυτό που λέμε κύκλο της σελήνης τελικά δεν ξεκινάει. Κάνει μια τροχιά της που επηρεάζεται σιγά από τη γη. Όσο περνάει η ώρα, βλέπουμε ότι η κίνηση της σελήνης έχει κοντά στην πραγματικότητα. Αυτό λοιπόν που είδαμε, που κάνει η περιφορά της σελήνης γύρω από τη γη, κάτι κάνει εδώ κάτω. Το λέω εδώ τη μικρή ανάσα της γης. Μετά το δεύτερο ψέμα περί κύκλου της γης γύρω από τον ήλιο. Ας το δούμε λοιπόν όπως έχουμε συνηθίσει να το σκεφτόμαστε. Αυτή η κλίση του άξονα της γης σε σχέση με το επίπεδο που δημιουργεί η περιστροφή της γύρω από τον ήλιο, είναι που προκαλεί και τις εποχές. Εμείς είμαστε στο βόρειο ημισφαίριο, που είναι το πάνω μέρος τώρα εδώ, που σε αυτή την περίπτωση φωτίζονται πιο κάμερα στον ήλιο. Οπότε, σε ένα συγκεκριμένο σημείο, είναι το θερινό εργοστάσιο, ησημερία. Αυτά έχουμε συνηθίσει να σκεφτόμαστε λίγο πολύ, αυτά που μαθαίνουμε στα σχολεία μας. Φαντάζομαι λίγο πολύ παρόμοια εικόνα έχετε. Η οποία αυτή η κίνηση λοιπόν και σε συνδυασμό με την κλίση κάνουν αυτό που λέω εγώ τώρα εδώ, μεγάλη ανάσα. Και αυτό είναι μια εικόνα της γης, χειμώνες, καλοκαίρια, στο γρήγορο, με λίγο φαντασία μπορείτε να δείτε ένα διακυβερνητικό κομμάτια από ζώα που ψάχνουν την τροφή τους. Μέσα στις εποχές, ή δουλειά αποδημητικά.
Αλλά τελικά τα πράγματα είναι αλλιώς. Κάποιοι το έχετε ξανακούσει, σαν να το έχετε σκεφτεί. Αυτό που είδα που έρχεται τώρα λοιπόν, μαζί με τους πλανήτες που υποτίθεται ότι περιστρέφονται γύρω από τον ήλιο, είναι αυτό που ξέρουμε. Αλλά τα πράγματα τελικά δεν είναι ακριβώς έτσι, γιατί ο ήλιος κινείται επίσης. Οπότε, δεν ξέρω πόσοι από εσάς το έχετε σκεφτεί ποτέ έτσι το σύστημα. Αλλά εγώ δεν το πρωτοσχέθηκα τουλάχιστον να άρχισα να φτιάχνω ημερολόγια. Και βέβαια εδώ ακόμα δεν έχουμε τελειώσει με τις κινήσεις, γιατί όπως θα δείτε σύντομα, δεν πάει ευθεία. Αλλά σιγά σιγά. Λοιπόν, δεν πάει ευθεία, κάνει και αυτός μια τροχιά γύρω από το κέντρο του γαλαξία. Και όχι μόνο, αλλά τέλος πάντων αυτό είναι ένα γράφημα που δείχνει αυτό. Και το κάνει αυτό μέσα σε 226 εκατομμύρια χρόνια. Δηλαδή η Γη γυρίζει γύρω του 226 εκατομμύρια φορές μέχρι να κάνει αυτό το κύκλο ο ήλιος. Ας το δούμε λοιπόν αυτό λίγο πιο πλούσια.
είναι μια λέξη ελληνική που λέει πολλά. Όπως πολλές ελληνικές λέξεις, γιατί περιγράφει ουσιαστικά έληξη, αυτό που βλέπουμε τόση ώρα δηλαδή, αλλά μαζί με τη διαδικασία της κίνησης, γιατί είναι τροχιά το πράγμα, δεν μπορεί να υπάρξει χωρίς κίνηση. Οπότε, αυτή η μαγική λεξούλα λοιπόν διέπει τα πράγματα. Και αυτό είναι ένα άλλο θεωρητικό θεματάκι που με έχει απασχολήσει. Το κατά πόσο δηλαδή ο λόγος είναι αυτός που εκφέρω τώρα, ας το πούμε, ή ο μαθηματικός λόγος που εκφράζει αναλογία. Εγώ το πρώτο δεν μπορώ να καταλαβαίνω καθόλου. Το δεύτερο όμως μια χαρά. Και θα μίλαγα τώρα περισσότερο ειδικά για τη χρυσή τομή και το φι λόγο κτλ. Αλλά θα πλατιάσει πολύ το θέμα. Θα το κάνω κάποια άλλη φορά ίσως. Αλλά θα σας το δώσω σε εικόνα για να το παντρέψω με τα προηγούμενα. Τα επάνω τα είδαμε με την κίνηση του ήλιου, των πλανητών γύρω του. Το κάτω λοιπόν
συμπέρασμα, το δικό μου τουλάχιστον, είναι ότι όλα είναι ένα ενιαίο πεδίο με το οποίο είμαστε και που συμβαίνουν τα πάντα. Συμπεριλαμβανομένου και του εντός μας. Αλλά θέλω να παραθέσω ακόμα κάτι πριν να κάνω την τελική παρουσίαση του Ινωμένου. Ότι όλα αυτά, μιας και είναι σπήρες και κινούνται, δογνούνται κιόλας. Όπως επίσης και δογνούν. Αυτό μπορείτε να το δείτε. Ένα μοίραμα. Είναι μια μεταλλική επιφάνεια που έχει πάνω τη Σάμου και δομείται με συχνότητες που αλλάζουν. Οπότε οι κόκκινοι Σάμου δημιουργούν κάποια σχήματα που έχουν άμεση σχέση με τις συγκεκριμένες συχνότητες που δομείται η μεταλλική επιφάνεια. Κοιτάξτε λίγο τα σχήματα. Δεν φαίνονται και πολύ τυχαία, έτσι. Αυτό όμως που εγώ υπονοώ πίσω από αυτό είναι ότι αφού οι συχνότητες παράγουν σχήματα, τότε γιατί όχι το αντίθετο. Δεν μπορεί δηλαδή ένα σχήμα να παράγει στη σκέψη μας συχνότητες. Αυτό λοιπόν λίγο πολύ το ξέρανε κάποιοι και ρυθμίζανε τα μάνταλα. Και ανοίγουν τις θες. Μετά ότι είναι και άλλοι βέβαια, αλλά αυτή είναι η πρώτη. Η ετυμολογία της λέξης είναι αυτό που περιέχει την ουσία. Το σχήμα είναι ο κύκλος, ο οποίος έχει πολλούς συντροφισμούς εδώ. Μπορεί να εκφράζει τα όρια, μπορεί να εκφράζει την ελευθερία μέσα στα όρια. Σε κάθε περίπτωση τα μάνταλα φτιαχτήκαν ως πύλες προς το κοσμικό γίγνεσθε με έναν τρόπο. Δηλαδή αυτό που θα σε φέρει κοντά σε μια αλήθεια. Και γι' αυτό έβαλα πριν το πείραμα με τις συχνότητες. Και γι' αυτό σας το δίνω μετά από όλα αυτά. Για να δούμε πώς ένα σχέδιο, αν θες, μπορεί να περιγράφει πράγματα που είναι πολύ πιο δύσκολο να υποθούν. Βέβαια, φτιαγμένα από θρησκείες έχουν πάνω και θρησκευτικά σύμβολα κτλ. Και μάλιστα το κέντρο ειδικά, γιατί ουσιαστικά το κέντρο έχει τη δύναμη όλου του κύκλου. Αλλά αυτό δεν πάει να πει ότι ένα μάνταλα μπορεί να είναι μόνο θρησκευτικό. Άλλωστε, αυτό είναι ένα χριστιανικό μάνταλα από κάποια εκκλησία. Χριστιανικό και θρησκευτικό. Αυτό είναι μη θρησκευτικό, τελείως. Όπως και αυτό.
όχι, δεν είναι αυτό, δεν έχει καμία σχέση με αυτό. Και εδώ είναι μια φράση του Χάιντεγκερ που λέγαμε πριν και που πιστεύω ότι την εκφράζει το Μάντελ, άσχετα αν δεν δημιουργήθηκε ως έργο τέχνης με τη συνηθισμένη κοινή έννοια. Αυτά λοιπόν ήταν τα προλεγόμενα και τώρα φτάνουμε ουσιαστικά στην παρουσίαση. Πριν από την παρουσίαση του φετινού ημερολογίου, κάνουμε μια γρήγορη αναδρομή στα προηγούμενα. Ξεκινάνε από το 1998. Μετά από όλα αυτά που σας έδειξα, φαντάζομαι ότι καταλαβαίνετε τι νόημα έχει αυτό το ημερολόγιο. Απλά εδώ έβαλα ήλιο και σελήνη σε μια σπήρα. Δεν έχω κάτι περισσότερο να πω γι' αυτό, αν θέλω να είμαι σύντομος. Μετά το επόμενο ημερολόγιο ήταν με καρακτέλες μέσα σε ένα καδράκι. Ακολουθώντας όμως το συμβατικό μήνα, απλά έδειχνα τις φάσεις της σελήνης. Ξαναβγήκε αφίσα με αντίθετη φορά. Ήταν μέσα στα πλαίσια του παιχνιδιού που έψαχνα και εγώ να βρω ότι ακριβώς βλέπω, πώς το καταλαβαίνω, πώς το βλέπω τελικά τυπωμένο. Καδράκια και αφισούλες λοιπόν. Διάφορες παραλλαγές. Είτε η σπήρα ξεκινάει από το μικρότερο και πάει στο μεγαλύτερο, από μέσα προς τα έξω, είτε το ανάποδο. Δεν ξέρω αν υπάρχει αυτή που γράφει τελικά, δεν έχω καταλήξει. Εδώ προσθέτω και το χριστιανικό εορτολόγιο, καθότι πολλοί φίλοι μου λέγανε κάτι εμπορικό δεν μπορεί, αφού όλοι θέλουν να βλέπουν τους γιορτές τους σε πάνω κτλ. Τσίμψα κι εγώ. Το έκανα χριστιανικό. Το κράτησα πολλά χρόνια έτσι. Άλλη μια αφισούλα, το 2. Το 2 βγήκε αφισούλα και χαρτονάκι, άλλαξε το χαρτόνι, τα υλικά. Βγήκε και πυρανιδούλα, τρίεδρη. Και για πρώτη φορά η σελήνη μπήκε σε κύκλο. Δεν καταλάβαινε κανείς τίποτα με τη σπήρα, τι είναι αυτό και γιατί πάει έτσι. Και αυτά λέω: OK, το κύκλο το καταλαβαίνετε, είναι OK, κύκλο. Και άλλωστε εδώ που τα λένε τελικά είναι μάλλον εκφραστικότερος. Το 3 έβαλα και ένα ζώδιο, το κυρίαρχο του ήλιου, του συμβατικού μήνα πάντα. Και στην πυραμιδούλα το ίδιο. Το 4 πια αποκαταστάθηκε ο κύκλος παντού. Το στεφάνι της σελήνης, του συνοδικού μήνα της σελήνης έπαιζε μέσα στο συμβατικό μήνα του ρωμαϊκού ημερολογίου. Πράγμα το οποίο ποτέ δεν μ' άρεσε, αλλά δεν αποφάσισα να το κάνω διαφορετικά. Παραλλαγές διάφορες στο καδράκι με κυκλάκια. Η πυραμίδα είναι τετράεδρη, πιο κοντά στην original πυραμίδα. Μερικά χρόνια χωρίς ιδιαίτερες αλλαγές. Στο 7, για πρώτη φορά και για μερικά χρόνια, συνόδευα το ημερολογιάκι με ένα 32σέλιδο με θέματα που αφορούν στον χρόνο, αλλά όχι μόνο. Και αυτό συνεχίστηκε μέχρι το 11 νομίζω. Μεταξύ κάποια άλλα στοιχεία παίξανε, όπως η έννοια της αναδικής καθοδικής σελήνης που έχει να κάνει με τον αστρικό μήνα της σελήνης. Παρεμπιπτόντως, η σελήνη έχει 2 κύκλους, είναι ο συνοδικός μήνας, 29,5 ημέρες, και ο αστρικός μήνας, από ζώδιο σε ζώδιο δηλαδή, που είναι 27,3 ημέρες. Και αυτά δεν είναι του παρόντος, αλλά έχουν σημασία τους. Το 12 η αφίσα πια έγινε με τον κύκλο του έτους, με πλήρη στοιχεία ημερολογιακά, ανατολές δύσης ήλιου σελήνης, με ώρες πανσελήνων, νέα σελήνης, με τα βάση ζωοτήτων ηλίου σελήνης, πλήρες
κοινωνικό εργαλείο και με τον κύκλο, όπως το καταλάβαινα πάντα από παιδί, δηλαδή το χειμώνα πάντα τον σκεφτόμουν κάτω, γιατί κάτω είναι το κρύο και το σκοτάδι, πάνω είναι η ζέστη και το φως. Τέλος πάντων, εγώ δεν μπορούσα να το σκεφτώ διαφορετικά. Πολλοί από εσάς όταν τους ρώτησα κατηδίαν, μου λέγανε πάμε με αρχή του χρόνου. Τέλος πάντων, εγώ δεν μπορώ να το δω διαφορετικά. Τα χρώματα του κάθε μήνα του συμβατικού επίσης αντιλαμβάνουν τις εποχές. Και μέσα, μάλιστα, στο μέσα μέρος του κύκλου έχω και αυτή την καμπύλη της σελίδας που είδαμε πριν, που πάντα ήθελα να τη δείξω από στο ελληνικό το καδράκι και δεν μπορούσε να χωρέσει. Στην αφίσα τη χώρεσα επιτέλους, πολύ χαρήκα τότε. Και πέρυσι ξαναβγήκε το ίδιο με το 12, απλώς βγήκε και μια αγγλική έκδοση. Και φτάνουμε λοιπόν στο φετινό καδράκι, όπου έγιναν μερικές πια σημαντικές αλλαγές. Δηλαδή, ο μήνας πια έγινε σεληνιακός. Φυσικά και έχει στοιχεία του συμβατικού μήνα αναγκαστικά για να μπορεί να παρακολουθεί ο καθένας μας. Αλλά η κάθε καρτέλα, η κάθε όψη της είναι σεληνιακός ο μήνας πια. Μπήκε και εδώ κάτω το μέρος της αρχής του κύκλου. Η αρχή του κύκλου είναι στο κάτω μέρος. Όπως και με το έτους. Και αυτό με οδήγησε ουσιαστικά ο κύκλος της Ελλήνης. Θα το δούμε και παρακάτω αυτό. Έγινε μόνο αγγλικό πια. Έτσι κι αλλιώς τρίγραμμα είναι κάτι της κάθε μέρας, λίγο πολύ Monday, Tuesday, Wednesday, δεν ξέρουμε, δεν είναι θέμα να πεις ότι το διαβάσουμε κανένα κείμενο. Οπότε πας και βρει κοινό πιο έξω από τους ελληνόφωνους. Και επίσης τις εορταστικές ημέρες από εκεί που έβαζα μόνο του Ορθοδόξου, τώρα μάλλον ειρωνικά περισσότερο βάζω διαφόρων θρησκειών κάποιες ημερομηνίες. Όχι τόσο ειρωνικά, όσο για να δείξω το ότι όλες οι θρησκείες αναφέρονται με τον ΑΒ τρόπο πάνω στο πέρασμα του χρόνου. Είτε καπελώνουν τις ημερομηνίες, όπως ας πούμε τα Χριστούγεννα κάποτε στο χειμερινό ηλιοστάσιο, άσχετα με το πέρασμα των αιώνων, πήγε 3 μέρες περιοχή και ξεφύγανε και αυτά. Το Πάσχα είναι ουσιαστικά η γιορτή της Πανσελήνου της Άνοιξης, με έναν κανόνα που βρήκανε τα ιερατεία τέλος πάντων και ούτω καθεξής. Οπότε εδώ είναι μάλλον σχόλιο σε σχέση με το ρόλο των θρησκειών πάνω στο χρόνο στο κύκλο του χρόνου και όχι ενημερωτικό. Ο κάτω κύκλος είναι ο κύκλος του χρόνου, όπως τον είδαμε και στο ημερολόγιο του ετήσιο. Έχει τους συμβατικούς μήνες και τα χρώματα των εποχών. Έχει επίσης τα ζώδια που αντιστοιχούν σε κάθε εποχή. Και έχει και αυτό το τόξο του σεληνιακού μήνα που βρίσκεται από πάνω. Οπότε αυτό είναι δηλαδή και τις ημερομηνίες. Η πρώτη Τρίτου, ας πούμε, αν πρόκειται για αυτή την καρτέλα αυτού του μήνα, με 29 Τρίτου. Και τις ημερομηνίες. Λοιπόν, και το τόξο για ανάγνωση από μακριά. Και αυτό είναι το πάνω μέρος, γυμνό. Έχει, όπως είπαμε, ένα συνοδικό σεληνιακό μήνα 29,5 ημερών και γι' αυτό η μία καρτέλα είναι 30, άλλη είναι 29. Όσοι είστε σε όλα τα σεληνιακά ημερολόγια. Και πάνω σε αυτόν τον κύκλο, το κυρίαρχο θέμα είναι αυτό το δαχτυλίδι της Ελλήνης. Και εδώ, εντάξει, εμένα μου φαίνεται προφανές ότι δεν θα μπορούσε να είναι ανάποδα, ας πούμε. Δεν μπορούσε να βάλω πάνω σε κάτω ή οπουδήποτε αλλού. Θα έπρεπε να είναι εκεί. Άρα έδεσε το σχέδιο, δεν το συζητώ. Η ηλικία της Ελλήνης αριθμητικά, στο έξω μέρος του κύκλου. Η
Η ώρα της Πανσελίνου και της Νέας Ελλήνης ακριβής σε διεθνή ώρα, οπότε και την Ελλάδα ακούσατε 2 ώρες. Και οι ώρες μετάβασης της Ελλήνης από ζώδιο σε ζώδιο. Τα ζώδια, αν προσέξετε, έχουν διαφορετικό χρώμα, που ουσιαστικά ανταποκρίνονται στο χρώμα της εποχής που ανήκει το καθένα. Αυτό κατά κάποιους υποδηλώνει, μάλλον η σελήνη τα βρίσκεται σε κάποιο ζώδιο, ανάλογα με την εποχή που εκφράζει το ζώδιο, οι μέρες εκείνες έχουν κάποιες ιδιαίτερες ποιότητες. Είτε έτσι είτε αλλιώς, πάντως είναι αστρονομικά σωστό. Έχει επίσης το ζώδιο την ημέρα που μεταβαίνει ο ήλιος του επομένου ζωδίου. Έχει τις ημέρες, είπαμε στα αγγλικά, που κατά κάποιο τρόπο τις συνδέουν λίγο με το γίγνεσθε, γιατί πριν από τις ημέρες της εβδομάδας εξακολουθούν να έχουν ονόματα πλανητών, η Κυριακή, η Δευτέρα και το Σάββατο. Sunday, το Sun, Monday, Moon, αρχαίο όνομα της Ελλήνης και το όνομα του χρόνου του Saturn. Τα υπόλοιπα είναι θεότητες αρχαίες δικές τους, αλλά είναι πιο κοντά σε αυτό που ίσχυε και στους ελληνιστικούς χρόνους. Σημειωτεύουμε ότι οι Έλληνες υιοθέτησαν την εβδομάδα αρκετά αργά, δηλαδή τους πρώτους μεταχριστιανικούς αιώνες. Μέχρι τότε είχαν 10 ημέρα. Οι θρολωτές ακτίνες των Κυριακών για να αντιλαμβάνεσαι πιο εύκολα πού βρίσκεσαι μέσα στην εβδομάδα. Οι ημερομηνίες και ο μήνας ο συμβατικός, αναγκαστικά. Και επίσης τα αστεράκια που βλέπετε 11, 12 και 13 του μήνα, εδώ είναι μπλε και αναφέρονται σε αρχαία ελληνική θρησκεία ουσιαστικά. Πρόκειται για τα ανθεστήρια και αναφέρονται στην 5η ως 3η μέρα πριν την Τρίτη Πανσέλινο μετά από το χειμερινό ηλιοστάσιο. Αντίστοιχες τέτοιες σηματοδοτήσεις μες στον χρόνο έχουν όλες οι θρησκευτικές γιορτές. Αυτές οι σημειώσεις και τα αστεράκια βρίσκονται στο μέρος της καρτέλας που είναι κρυμμένο μέσα στο κάδρο. Όταν αλλάζετε το μήνα τα βλέπετε. Έχει επίσης στις 20 του μήνα σήμερα, καλή μας ώρα και καλή μας άνοιξη, σημειώνει τη σημερία. Και επίσης με το χρώμα πάνω στο οποίο βρίσκεται ο μήνας υποδηλώνεται η εποχή του χρόνου. Εδώ είναι πράσινο και είναι άνοιξη. Και στη μέση το σήμα της Άλιγραμ που λίγο πολύ λέει αυτό θα σας λέω τόση ώρα. Εδώ είναι ένας καλοκαιρινός μήνας. Το παραθέτω εδώ για να δείτε την αλλαγή των χρωμάτων ουσιαστικά. Ένας φθινοπορεινός. Και εδώ είναι πώς θα μπορούσε να γυρνάει αν γυρνάει μόνο του. Αλλά θα το κάνετε εσείς κάθε μήνα ή όποιος το έχει τέλος πάντων. Επίσης έχει μέσα μια καρτέλα με το συνοπτικό ημερολόγιο όλου του έτους. Στο κατώτερο σημείο βρίσκεται το ηλιοστάσιο. Πάει δεξιόστροφα, έχει την καμπύλη της Ελλήνης όπως το διέγραψα πριν. Και θα μπορούσε να κοπεί και να γραφειτσωθεί και κάπου στο κέντρο του σε μια επιφάνεια. Τέλος πάντων, αρχεία μέσα στο ημερολόγιο, γιατί δεν έχει πολύ νόημα να είναι μέσα μάλλον. Επίσης, στο τέλος έχει μια καρτέλα με 2 όψεις, που στην κάθε όψη έχει... τέλος πάντων, φέτος έχει 4 εκλήψεις, 2 σεληνιακές, 2 ηλιακές. Τις ελληνιακές τις βλέπουμε από μεγαλύτερα μέρη του πλανήτη, τις ηλιακές μόνο από συγκεκριμένα σημεία. Και ουσιαστικά το σχόλιο αυτού του καρτελών, επειδή μου είχε τύχει να παραγραφώ σε ολική ηλιακή έκλειψη και είναι κάτι πραγματικά μοναδικό, τουλάχιστον εγώ δεν το ξεχάσω στην υπόλοιπη ζωή μου και μάλλον θα προσπαθήσω να βρεθώ σε δύο πράγματα, το προτείνω και για εσάς. Δηλαδή, άμα κάποια στιγμή βαστάει το πορτοφόλι σας και δείτε ότι περνάει από μια περιοχή που θα μπορούσατε να πάτε, πηγαίνετε.
Γιατί για να περάσει από εδώ δεν θα ξαναπεράσει τώρα από εδώ. Πρέπει να πάτε εσείς να το βρείτε. Αλλά αξίζει το κόσμο. Στην ιστοσελίδα μας υπάρχει αυτή η σελίδα, sanekro.gr. Αν μπείτε μέσα να δείτε κάπου έχει συνοπτικό ημερολόγιο. Αυτό μπορεί να χρησιμοποιηθεί σαν επιφάνεια εργασίας. Βέβαια, μέχρι τα XP μπορούσες να έχεις μέσα και τσιφτάκια να τρέχουν, όπως είναι τα ρολόγια και τα ημερολόγια εδώ πέρα. Τώρα το πολύ να κατεβάσετε το φόντο μόνο του. Είναι συνοπτικό κυκλικό ημερολόγιο επίσης του έτους. Το έχω ξαναδεί, να το περιγράψω, αυτό τώρα δεν με χρειάζεται. Και αυτό είναι μια καινούργια τάκα που μου ήρθε τώρα που δούλευα, την παρουσίαση δηλαδή. Και συνάδει με τα πρώτα που λέγαμε. Όποιο παρακολουθούσε, δεν ξέρω. Λοιπόν, αυτά. Καλή μας άνοιξη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ. Και σας αφιερώνω το κομματάκι σας.